Ο φακός του Κάλυμνος News Κυριακή πρωί είναι έξω από το λιμεναρχείο. Γίνεται μια πολύ όμορφη κοινωνική εκδήλωση. Η κυρία Πανάτου Σέβη, η κυρία Μαρίνου Ειρήνη είναι εδώ με τις στολές τους, τις ωραίες. Λοιπόν, με ποιον ξεκινήσω, Ειρήνη, με σένα? Που μακάρι να μην τις φοράγαμε αυτές τις στολές. Ωραία, να ξεκινήσετε από μένα και μετά θα αναλάβει συνάδελφος. Λοιπόν, κάθε 1η Οκτωβρίου γίνεται παγκοσμίως ένας αγώνας. Μπορεί να είναι μεγάλος αγώνας, μπορεί να είναι 2 χιλιόμετρα, είναι συμβολικός, το οργανώνει το Άλμα Ζωής εδώ στην Ελλάδα. Ο σκοπός είναι επιτέλους να βρεθεί μια θεραπεία για τον καρκίνο του μαστού που θερίζει τόσους ανθρώπους, τόσες οικογένειες και όπως είπε η συνάδελφος, μακάρι να μην φορούσαμε αυτές τις μπλούζες, γιατί αυτό σημαίνει ότι δεν θα είχαμε περάσει καρκίνο του μαστού. Και συνεχίζει η συνάδελφος. Σέβη. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται εδώ στην Κάλυμνο. Μικρή διοργάνωση, από ό,τι βλέπω δεν έχουμε μεγάλη συμμετοχή. Το κάνουμε πιο πολύ για να ευαισθητοποιηθεί περισσότερο ο κόσμος εδώ στην Κάλυμνο. Αν και τα κρούσματα είναι πάρα πολλά, εκπλήσωμαι με το ότι δεν γνωρίζει ο κόσμος. Πρέπει να ενημερωθεί, να κινητοποιηθεί. Αυτή η κίνηση στην Ελλάδα λέγεται Άλμα Ζωής. Ο σύλλογος λέγεται Άλμα Ζωής. Ο σύλλογος. Η δράση σημερινή γίνεται κάθε χρόνο 1η του Οκτώβρη, λέγεται Race for the Cure. Αυτή τη στιγμή γίνεται στο Ζάπιο στην Αθήνα ένας πολύ μεγάλος αγώνας δρόμου. Εμείς θα κάνουμε εδώ στην Κάλυμνο τον περίπατο, μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε θέλει σε όλη την Ελλάδα με έναν απλό περίπατο 2 χιλιόμετρων. Θα ξεκινήσετε από το λιμεναρχείο, θα πάτε Ιχθυόσκαλα. Το λιμεναρχείο, θα πάμε Ιχθυόσκαλα και θα επιστρέψουμε πάλι πίσω. Και αυτός είναι ο περίπατός μας 2 χιλιόμετρων που όμως είναι ένα τόσο απλό πράγμα που δίνει μεγάλη στήριξη και μεγάλη βοήθεια στον Σύλλογο Άλμα Ζωής, ο οποίος βοηθάει όλες τις γυναίκες και όλους τους άντρες, γιατί υπάρχουν και άντρες με καρκίνο μαστού στην Ελλάδα. Και να τελειώσουμε με ένα μήνυμα, μια και σας έχουμε εδώ, ότι ακριβώς επειδή υπάρχουν αναλογικά πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά καρκίνου στην Κάλυμνο και αυτό δεν μπορεί να είναι τυχαίο, σίγουρα πρέπει να συνδέεται με τη χωματερή, οπότε ένα μήνυμα, παρακαλώ, κλείστε τη χωματερή, μας γεμίζει καρκίνο. Αυτό έπρεπε να γίνει πριν από δεκαετίες. Ναι. Εγώ να σας ευχηθώ να έχετε κουράγιο, να έχετε δύναμη, υγεία πολύ και πάντα να είστε έτσι αισιόδοξες και να έχετε αυτή τη μαχητικότητα. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εμείς.